Άλλο ένα παράδειγμα για το πόσο πάτο έχει πιάσει το αντρικό φύλο. Το δείπνο ήταν τέλειο, όπως και το επιδόρπιο. Αλλά τώρα ήρθε η ώρα για το δικό μου σνακ. Όχι? Τι σημαίνει όχι? Δεν υπάρχει καν στο λεξικό μου αυτή η λέξη. Δεν πειράζει. Όλα καλά, όλα καλά. Πέρασε η ώρα, θα σου καλέσω ένα ταξάκι. Γιατί παίρνει τόση πολλή ώρα. Δεν στέλνω σε κάποιον, είναι απλά η φίλη μου η Μαρία. Έλα εδώ αμέσως. Μήπως θέλεις να περιμένεις έξω γιατί έχω να κάνω κάτι, θα βρω. Η άλλη με παρουσιαστικό κακομούτσουνης μάγισσας χλεβάζει άντρες που δεν πιστεύουν ότι τους είπε όχι σε ερωτικό κάλεσμα. Πριν 3 δεκαετίες κάτι τέτοιες παρακαλούσαν να τις κοιτάξει οποιοσδήποτε άντρας. Ψόφος στον κάθε σαυρογάμι.